Σήμερα θα ταξιδέψουμε στη χώρα των μανιταριών. Βρίσκομαι στη Δυτική Μακεδονία, λίγο έξω από τα Γρεβενά, στο όρος Όρλιακα. Ένα φυσικό τοπίο απείρου κάλους που φημίζεται για την πλούσια χλωρίδα και πανίδα, ενώ ξεχωρίζει για τη μεγάλη ποικιλία μανιταριών. Τα μεικτά δάση ηθαλών και φιλοβόλων δέντρων δημιουργούν όμορφες χρωματικές συνθέσεις, κάνοντάς το να ξεχωρίζει από μακριά. Το μικρό κλίμα της περιοχής, σε συνδυασμό με τα μεικτά δάση, δημιουργούν τις κατάλληλες συνθήκες για την ανάπτυξη διαφόρων ειδών μανιταριών όλες τις εποχές του χρόνου. Μερικά από αυτά θα αναζητήσουμε και εμείς σήμερα με τη βοήθεια του φίλου μου του Αντρέα, ο οποίος θα προσπαθήσει να μας μοιήσει στο θαυμαστό κόσμο των μανιταριών. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο εδώ στο κανάλι του KD Explorer. Σήμερα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Και τι θα κάνουμε σήμερα? Θα μαζέψουμε μανιτάρια. Αλλά το καλύτερο, αφού τα μαζέψουμε, μετά θα μαγειρέψουμε έξω στη φύση. Είναι φθινόπωρο, είναι Νοέμβρης, ο καιρός είναι φανταστικός. Τριγύρω αυτό το τρομερό τοπίο με τα κίτρινα πορτοκαλί, τις κίτρινες και πορτοκαλί αποχρώσεις. Οπότε θα είναι έτσι μια ενδιαφέρουσα δραστηριότητα. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Πάμε. Αντρέα, τι βλέπουμε εδώ? Μαράσμιους ορεάδες. Οκ, δηλαδή ένα ωραίο κύκλο, ένα χορό από μανιτάρια, τα οποία ονομάστηκαν έτσι γιατί οι νύφες του Ολύμπου ήταν οι ορεάδες. Χορεύανε πιασμένες χέρι-χέρι σε ένα μεγάλο κύκλο. Αυτός ο κύκλος πολύ πιθανό να μην τελειώσει ποτέ. Να ψάχνουμε για χιλιόμετρα μέσα στο δάσος ή να το βρούμε σε πάρα πολύ μικρή μορφή. Όμορφο μανιτάρι, ωραίο. Μαζεύουμε κυρίως μόνο το καπέλο του, γιατί το στέλεχος είναι σκληρό και δεν τρώγεται. Ξυλώδες θα το λέγαμε. Είτε φρέσκα είτε αποξηραμένα. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Αντρέα, πότε πηγαίνουμε για μανιτάρια? Όλες τις εποχές του χρόνου? Πηγαίνουμε όλες τις εποχές του χρόνου. Σχεδόν, δηλαδή και το καλοκαίρι μπορεί να πάμε, εκτός από τότε που έχει τον υπερβολικό καύσωνα. Που έχει στεγνώσει. Γιατί εγώ νόμιζα ότι μόνο το φθινόπωρο, ας πούμε στο νησί μαζεύουμε μόνο φθινόπωρο, έχει μανίτες που λέμε. Πηγαίνουμε και άνοιξη. Η λατινική του ονομασία είναι μακρολεπιώτα προσέρα. Μακρολεπιώτα, έχει μακριά λέπια, έχει κάτι λέπια από πάνω. Ζαρκαδίσιο το ονομάζουμε εμείς στην περιοχή, γιατί έχει πολύ ψηλό κορμό. Αυτό το μανιτάρι λοιπόν αντιλαμβανόμαστε ότι είναι αυτό το είδος και όχι κάποιο άλλο που δεν τρώγεται. Από πού? Ο λόγος είναι ότι έχει πάρα πολύ ψηλό κορμό. Συναντούμε μεγάλο άνοιγμα καπέλου. Έχει αυτό το δαχτυλίδι. Ο κορμός του είναι ξυλώδης. Μπορεί να συναντήσουμε ένα πιο μικρό όμοιο, να είναι κάποιο άλλο όμως. Έχει κάνει αυτή τη θηλή επάνω, έχει ανοίξει και έχει αυτά τα λέπια. Ναι. Θα μπορούσε να είναι ένα παρόμοιο, ας πούμε, και να μην έχει το δαχτυλίδι. Και να μην έχει το δαχτυλίδι, να έχει το δαχτυλίδι και να έχουμε διαφορετικό κορμό. Εδώ, αν προσέξουμε, έχει ραγάδες ο κορμός του επάνω. Οι ραγάδες, και αν το πιάσουμε, δεν είναι λίο, είναι ανάγλυφο. Τις νιώθουμε τις ραγάδες. Άρα αυτό το τρώμε. Αυτό το τρώμε. Το βάλουμε στο καλάθι. Και παίρνουμε το καπέλο, δεν τρώγει το κορμός, είδατε είναι σκληρός. Κάτι που έχει χαλάσει, από ένα ξύλο που έχει χαλάσει. Άλλο είδος μανιτάρι. Αυτό όμορφο και υπέροχο. Ναι, όμορφο. Σκυμμένη ώρα και τώρα που το κεφάλι μου και είδα. Ενώ είναι όμορφο, έχει ωραία χαρακτηριστικά, μας κάνει κλικ στο χρώμα. Δεν τρώγεται, έτσι. Το ηθικό δίδαγμα είναι ότι δεν πάμε μόνοι μας για μανιτάρια άμα δεν ξέρουμε. Όχι, δεν πάμε σίγουρα. Αυτό δεν το συζητώ. Δηλαδή, εγώ θα τρώγα αυτό και αυτό με τις βούλες δεν θα το τρώγα. Αν μου έλεγε κάποιος ποιο να διαλέξεις. Γιατί δεν υπάρχει αίσθηση ότι αυτά που έχουν βούλες στη φύση είναι... Όχι, δεν υπάρχει κανόνας, είτε χρωματικός, είτε χαρακτηριστικός, ότι αυτό που έχει χρώμα δεν τρώγεται ή αυτό που έχει τρώγεται.
Αυτό που έχει δαχτυλίδι τρώγεται, αυτό που πέρασαν κάτι πρόβατα και τα φάγανε, θα τα φάμε, θα το φάμε κι εμείς. Τα Γρεβενά γιατί είναι, ας πούμε, η πρωτεύουσα των μανιταριών? Η πρωτεύουσα των μανιταριών πρώτα απ' όλα γιατί σαν νομός έχουμε διαφορετικά υψόμετρα, διαφορετικά πάρα πολλά ποικίλα δάση. Πεύκου, οξιάς, δρύς, έχουμε σφενδάμια, έχουμε μικρές λιμνούλες, ποτάμια, που έχουμε ένα μεγάλο μικροκλίμα και κατά τόπους και μικρά μικροκλίματα που μας προσφέρουν πάρα πολλά είδη μανιταριών. Όχι πάντοτε φαγώσιμα και προς εξερεύνηση και μελέτη κάποιων επιστημόνων. Άρα η ποικιλομορφία που έχει το περιβάλλον εδώ τριγύρω δημιουργείται τις κατάλληλες συνθήκες για να έχεις διαφορετικά είδη μανιταριών. Μπράβο, όλες τις εποχές του χρόνου. Σωστά. Πάμε για ανιχνεύση. Αυτό είναι γνώση. Πρέπει να αποκτήσεις γνώση. Καλά, εντάξει. Πολύ όμορφη εμπειρία, γιατί συνδυάζεις αρχικά όμορφη φύση, εξερεύνηση και στο τέλος και γεύση, αφού αυτά που θα μαζέψουμε θα τα φάμε. Τρομερή φύση μας έχει κάνει τέλειο καιρό. Ο Ανδρέας είναι, εντάξει, κορυφαίος στο είδος του και γενικότερα όποιος έρθει στην περιοχή των Γρεβενών εννοείται να ψωνίσει μανιτάρια, για να τα μαγειρέψει είναι πεντανόστιμα. Συνεχίζουμε την αναζήτηση. Τι βρήκαμε? Το ψάχνουμε. Τώρα το ψάχνουμε. Τώρα το ψάχνουμε. Βγήκε στη γη, δεν βγήκε πάνω σε κορμό, να πούμε ότι είναι πλευρότους. Α, τα πλευρότους βγαίνουν πάνω σε κορμό που δέντρα. Πάνω σε δέντρο. Έχει άρωμα πλευρότους όμως. Εμένα μου μυρίζει σαν να έχει κάτι. Ναι, έχει άρωμα πλευρότους. Μέχρι εδώ φτάνει το άρωμα, σε μένα σκέφτομαι. Ναι. Έχει άρωμα πλευρότους. Για να δω. Η επιφάνειά του είναι λία. Αρχίζει και ψάχνεις. Οπότε ανοίγεις τον οδηγό, προσπαθείς να το βρεις. Ναι, μυρίζει πολύ ωραία. Ποιο να είναι αυτό? Ποιο να είναι? Υπάρχει οδηγός με μανιτάρια? Υπάρχει, ναι, υπάρχουν δύο που έχει γράψει ο Κωνσταντινίδης ο Γιώργος. Ο ένας είναι ο οδηγός τσέπης για να το κουβαλάς μαζί σου, μικρό βιβλιαράκι. Το άλλο λίγο πιο μεγάλο βιβλίο που καλό είναι να το μελετάμε από το σπίτι. Λόγω όγκου δεν βοηθάει να το κουβαλάμε μαζί μας. Αν το δοκιμάσεις, όχι. Μπορεί να μην ζήσεις για να δεις αν ήταν τελικά καλό. Δεν σημαίνει πάντοτε ότι μπορεί να μην ζήσεις. Μπορεί να τρέξεις και να τα αφήσεις όλα πίσω σου. Πάντως πραγματικά μυρίζει. Μυρίζει πλευρότους. Ναι, και μανιτάρι. Και μανιτάρι. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό. Κυρίως ένα άρωμα του μανιταριού είναι το παίρνουμε μαζί μας και... Παίρνουμε μαζί μας και πάμε προς εξερεύνηση. Με το βιβλίο και με κάποιο φίλο που γνωρίζει περισσότερο από εμάς. Ζαρκαδίσιο, μακρολεπιώτα. Απλά έχει στεγνώσει, έτσι. Απλά έχει στεγνώσει. Ναι. Άρα ποιοτικά δεν θα είναι τόσο. Όχι. Δεν τρώγεται. Α, δεν τρώγεται. Ναι, όχι. Έχει χάσει και το άρωμά του. Δεν μυρίζει. Ναι, εντάξει, μυρίζει λίγο. Ναι. Και είναι στοιχισμένα. Α, δεν είναι... Φυσικό. Λακτάριος Delicious. Είναι όντως delicious. Είναι όντως delicious. Βλέπουμε ότι το κόψαμε και περιμετρικά στο στέλεχος. Αφήνει ένα χρωματάκι καροτί. Είναι ένα από τα χαρακτηριστικά του ότι τρώγεται. Και το καπέλο επάνω έχει ομόκεντρους κύκλους. Ποιο είναι το πιο κοινό μανιτάρι που μπορεί να βρει σε ένα ελληνικό δάσος ή στην περιοχή εδώ, ας πούμε, γενικότερα? Βολίτες, θα έλεγα. Ελευθερία, τι κάνεις εκεί? Αγγυλώνομαι. Τι κάνω? Κόβω τους σπόρους από μία αγριοτριανταφυλλιά, η οποία είναι πάρα πολύ ευεργετική και έχουν μεγάλη ποσότητα από βιταμίνη C. Για να τα δούμε. Οπότε είναι superfood.
Για να το δω. Αλλά άμα δεν πας στο βουνό δεν τα βρίσκεις. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα είδος αγαρικού. Είδες εδώ που το έχουμε ακουμπήσει, το ακούμπησα, έχει κυτρινήσει. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό ότι δεν είναι, βλέπεις, Ναι. μόλις κόψαμε κυτρίνησε αμέσως. Ενώ έχει δαχτυλίδι, όπως λέγαμε τα προηγούμενα. Ναι. Αν κάνουμε τώρα και μία τομή, Κυτρινίζει κατευθείαν, αμέσως. Μύρισε το να δεις, για να μην τυχόν μου πεις τι σου θυμίζει. Ξέρω. Φαρμακείο. Σου θυμίζει λίγο φαρμακείο? Μπεταντίν. Ναι, άρωμα φαρμακείο γενικότερα. Φενόλης. Θα μπορούσε. Όχι, δεν το βάζουμε μέσα αυτό. Δεν το τρώμε αυτό, Ελευθερία. Α, να το. Κανόνισε, Ελευθερία, να πάμε Έχει διάβαστη. κυτρινήσει λοιπόν. Να το. Στην αφή μας και μόνο κυτρίνησε. Ναι. Έχει κυτρινήσει στο κόψιμο, έχει Ναι. το άρωμα αυτό που είπαμε φενόλης φαρμακείο. Είναι χαρακτηριστικό αυτού του μανιταριού όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που είπαμε. Ηθικό δίδαγμα. Δεν τα αγγίζουμε. Δεν τα αγγίζουμε. Δεν τα αγγίζουμε. Μακριά από το καλάθι. Λευκά μανιτάρια που κυτρινίζουν, αν είναι αγαρικά λοιπόν, και πούμε αχ τι ωραία, σαν αυτά που αγοράζω το μανάβι είναι. Ναι. Σε περίπτωση που κυτρινίσει κατά το άγγιγμα ή στο κόψιμο, Τέλος. δεν το τρώμε. Οπότε, ηθικό δίδαγμα, δεν πάμε μόνοι μας για μανιτάρια, εκτός αν ξέρουμε. Εδώ και ο Αντρέας και κάποια δεν ήξερε και παίρνει τηλέφωνο για να μάθει. Οπότε το καλύτερο είναι να τα βγάζουμε μια φωτογραφία και στέλνουμε είτε σε ομάδες σε κάποιον έμπειρο να μας πει ποιο είδος είναι και κατά πόσο μπορούμε να το φάμε. Μεγάλη προσοχή λοιπόν. Αλλά γενικότερα όλη η εμπειρία της αναζήτησης μανιταριών είναι πολύ ωραία και θα έλεγα ένα είδος ψυχοθεραπείας μέσα στο δάσος. Βοηθάει πολύ έτσι να ξεχαστείς και να αφαιθείς στη μαγεία της φύσης. Ποιο είναι αυτό, Αντρέα? Αμανίτης ο Κεσαρικός. Νόστιμο. Νόστιμο μανιτάρι βέβαια. Ήταν αυτό που έτρωγε ο Κέσαρας Ναι. και δεν ήθελε να φάει κάποιος άλλος στην αυλή του. Θα Γι' αυτό, νιώσουμε πήρε και αυτό το όνομα. Αμανίτης ο Κεσαρικός. Με τον Κέσαρα. Όλα για πάρτι του. Όλα για πάρτι του. Ναι. Η πόπορδα το είπες? Πόπορδα. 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 Στην τοπική λαϊκή ονομασία. Ναι. Αλεποπορδί το λένε κάποιοι. Λυκόπορδο. Άμα το πεις, τι θα γίνει? Θα σου δείξω. Όταν είναι φρέσκο και μεγάλη μπάλα, Ναι. τρώγεται. Ναι. Το κόβεις σε φέτες, σου θυμίζει εικόνα από μανούρι, αλλά τεράστια φέτα, το οποίο το κάνεις χάρα και τρώγεται. Όταν περάσει λοιπόν ο καιρός του, αυτό το μανιτάρι εσωτερικά χαλάει. Εδώ επάνω που έχει μια θηλή, κάνει τρυπούλα. Ναι. Αυτό τώρα δεν είναι τόσο περασμένη η ηλικία του. Άρα μπορεί και να φαγωθεί ίσως. Όχι. Όχι, δεν τρώγεται. Σκάει και βγάζει βρωμιά να φανταστώ, Σκάει μυρωδιά. και βγάζει μία σκόνη. Αυτό εσωτερικά, εδώ, κάνει σκόνη. Ναι. Αυτή η σκόνη είναι αιμοστατική. Σταματάει τη ροή του αίματος. Ναι. Αν όμως το φάω, Δεν τρώγεται αυτό. αν το έτρωγα, τι θα πάθω? Να μην το φας. Και δεν έχουμε ξανά τέτοιες ερωτήσεις. Σε τρώει από πόσο, Ελευθερία, Δεν τρώγεται, τέλος. Είμαστε έτοιμοι. Μαζέψαμε τη σοδιά μας. Ό,τι μπορέσαμε κάναμε. Άρα, γιατί? Θα βγει το τηγάνι. Τι θα φτιάξουμε, ριζότο? Όχι, θα Όχι, τι? σουτάρουμε μερικά λαχανικά, Ναι. κρεμμυδάκι, Ωραία, απλά πράγματα. φρέσκα μανιτάρια, Τέλεια. ψωμάκι, τυράκι, Καλύτερα, θα γευτούμε Είμαστε τη έτοιμοι. γεύση. Σούπερ. ατόφια. Ατόφια, ναι. Θα τα πλύνουμε λίγο στη βρύση και μετά θα πας να μου φέρεις εκείνα τις ωραιάδες που είπαμε. ναι. Μερικά από αυτά, Ναι. μονάχα το καπέλο. Ναι, Ας πλύνουμε λίγα λακτάριους. ναι. Από την παραγωγή
στην κατανάλωση. Μόνο κεφάλια μας είπε ο Ανδρέας. Από αυτά εδώ. Πόσα θέλουμε? Πόσα να κόψω? Μια χοφτίτσα. Οκ. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Ωραίος. Είναι σωστός ήχος. Α, σε μπέργκερ. Ναι. Πώς θα το πούμε αυτό? Μανιτάρο μπέργκερ. Όχι. Το χαλάσαμε. Μπέργκερ του βουνού. Ναι, το μπέργκερ του βουνού. Μπέργκερ του συλλέκτη. Ό,τι βρήκε πήρε. Μπεργερομανίταρο. Μπεργκερομανίταρο. Ωραίο. Καλό. Ωραία σήμερα. Στον κοτελάδο. Καλό. Ναι, αλλά αυτό τώρα δεν είναι εύκολο γευτικό που κάνεις. Ωραίο. Λοιπόν, Αντρέα, ήρθε η ώρα της δοκιμής, φίλε. Για να δούμε τι φτιάξαμε. Να σας πω εγώ. Τι μαζέψαμε. Πολύ ωραίο. Ωραία. Δεν το έχω ξαναφάει κάπως έτσι. Τέτοια παραλλαγή δηλαδή. Ούτε εγώ. Είναι πρωτοτυπία. Όχι. Συγγνώμη. Με αυτό το συνδυασμό Η είναι. κάθε φορά είναι διαφορετική. Τώρα που βρισκόμαστε, ποια περιοχή? Βρισκόμαστε στον Ορλιακά. Ορλιακάς. Ορλιακάς. Είμαστε πριν την είσοδο του Εθνικού Δρυμού Βαλιακάλντας. Στο Εθνικό Πάρκο Βόρειας Πίνδου. Τέλεια. Ωραία. Κάπου εδώ, παιδιά, τελειώνει η σημερινή μας περιπέτεια εξερεύνηση αναζητώντας μανιτάρια που τελικά καταλήξαν στην κοιλιά μας. Μια όμορφη έτσι, δραστηριότητα στη φύση. Ευχαριστούμε, Αντρέα, για την μοναδική εμπειρία. Ωραία παρέα. Ωραία παρέα, ευχαριστούμε. Like στο βίντεο και αφήστε ένα comment κατά πόσο γνωρίζετε πράγματα από μανιτάρια, αν έχετε κάνει κάτι παρόμοιο ή αν θα θέλατε να κάνετε κάτι παρόμοιο. Εμείς είμαστε εδώ και σας περιμένουμε. Τα παιδιά είναι εδώ, ο Αντρέας είναι εδώ και σας περιμένουν να εξερευνήσετε την περιοχή και να μαζέψετε μανιτάρια και μετά να τα γευτείτε. Τα λέμε. Bye.